Παιδιά, τι κάνετε? Είμαστε πάλι από ένα βιντεάκια. Σήμερα θα κάνω high jump, δηλαδή θα κάνω high jump. Ναι, θα μάθω. Δηλαδή, κοιτάξτε πώς νομίζω ότι κάνω το high jump. Πολύ perfect. Πώς το κάνω. Άρα πρέπει... Ναι. Ούψ. Τώρα πάμε πίσω. Εκεί δεν. Front flip. Καλό. Τώρα θα κάνω side flip. Oh my god, side flip. Again. Και front flip, bro. Είμαστε Stanley. Θα το πλάκω κάνω, βλέ. Αυτό που είδατε είναι η τσάντα μου. Λίγο. Τι θέλετε να κάνω αυτό? Pause. Τώρα... Γιώργο, σταμάτα να χοροπηδάς. Μου στείλε η κοινωνικά και θα πας να σταματήσει να χοροπηδάς. Εντάξει, κάνω βίντεο. Δεν κάνεις βίντεο. Έλα, ρε Γεώργη, δεν είσαι το πλάκι. Μεσάνυχτα είναι. Γεια. Εκτός από το κοντούλι, έχεις κάτι θέμα να μπορείς να πάρεις. Προσωπικό. Πλάκα. Αυτό αφήστε το. Είναι γάμα 2. Δεν έχει γάλα τώρα. Άρα είναι υπογραφή μου. Ναι, όμως είναι νερό. Τι είναι αυτά τα γράμματα? Όχι, αυτό ας πούμε πως λέει γάμα 2. Εδώ είναι εγώ ως μικρός. Δελτίο ταυτότητας. Το πίσω δεν θα το πω. Πάμε στη δεύτερη θήκη. Να ξέρετε ότι υπάρχουν. Όπα. 5. Εδώ έχει ένα ρολόι. Απλώς το ρολόι δεν χάλασε, απλώς χρειάζεται μπαταρία. Από το... νομίζω από το πλαίσιο το πήραμε, δεν ξέρω. Και εδώ λίγα... Θα σας σταματήσει να κάνεις μια... Και εδώ κάποια Lego. Τέλος πάντων. Αυτά δεν τα έβγαλα. Δεν τα έβαλα μέσα. Άρε μπράβο μου. Μπράβο. Πάμε στην τρίτη θήκη που έχει χρώματα. Είναι τώρα πώς λέγεται. Λέγονται error. Δεν είναι. Αυτή είναι η μαρκαδόρη. Πολύ δύσκολο. Αυτή είναι η μαρκαδόρη. Να ανοίξω κάπου.
Αυτό είναι χαλασμένο. Το αγαπημένο μου χρώμα και όλο στο κίτρινο. Να κοιτάξτε. Είναι σαν να είμαι εγώ τέτοιο. Τέλος πάντων. Τίποτα δεν έγινε. Άρα είναι fake. Περίμενα λίγο. Πρέπει. Οκ. Τίποτα. Γίνεται στο χέρι μου. Αλλά όχι... Να. Μπράβο, καταστρέψε στην κάμερα. Τέλος πάντων. Δεν πρέπει να κάνω ώρες να τα ξαναβάζω μέσα. Να κλείσω τη θήκη. Τέλος πάντων. Ας κλείσουμε τη θήκη. Μην τυχόν και... Αυτή δεν είναι μια απλή κάρτα, δεν είναι gift card. Βλέπετε τα νεφρό. Τέλος πάντων. Από την άλλη είναι... Είναι κάτι που δεν ξέρω. Κάρτα κάτι δεν ξέρω. Άντε ρε βάλτο. Όχι. Τελευταία. Αυτή ήταν. Αυτή ήταν η τελευταία θήκη. Και λίγο να σας κάνω λίγο πασαρέλα. Περιμένετε. Τώρα πώς το φέραμε. Έτσι. Εδώ πόδα. Από εδώ. Γεια σας κύριε. Το ανοίγω. Παίρνω πράγματα. Sorry. Και αυτό το ρολό δεν δουλεύει. Εγώ δεν... Να, περιμένετε. Γι' αυτό ανοίγει. Το πατά, αλήθεια. Να, ακούσετε και τον ήχο, περιμένετε. Το Stanley. Αυτό είναι πιπερό. Γιατί έκανε εκείνο το short. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο σήμερα. Κάντε like. Οπα. Κάντε like, subscribe. Ωραία φίλε, δεν πάλι. Κάντε like, subscribe to my channel. To my channel. Άντε bye.